Αυτό φαντάζομαι καταλαβαίνουμε όλοι. Είναι το εσώτατο είναι αυτό που μένει όταν όλα καταρρεύσουν. Ή μήπως είναι όλα αυτά μαζί και κάτι πέρα από αυτά το οποίο θα το δείτε. Δεν σας καθοδηγεί, αλλά σας δίνει ερεθίσματα η πίεση του. Από τα ερεθίσματα αυτά όμως θα βγάλετε ξεκάθαρα συμπεράσματα, μελετώντας τα. Πιστός λοιπόν στην πλατωνική γραμμή, και όσοι είστε θαυμαστές του Πλάτωνα θα το διαπιστώσετε όταν θα έχετε στα χέρια σας το βιβλίο του, αλλά και μελετώντας το πλούσιο έργο του, πέρα από αυτό το βιβλίο, βλέπει την ψυχή ως κάτι αιώνιο, ως έναν αιώνιο στην θύρα, γεννημένο στο φως, στον ήλιο ίσως, όπως ψιθυρίζουν οι παλαιοί μύστες. Βλέπει την ψυχή, τονίζω το μυσταγωγικό χαρακτήρα της ποίησής του, και ειδικά όσοι είστε λάτρεις των θαυμαστές, δηλαδή μελετητές των λευσινίων μυστηρίων, λιγκαβίριων κτλ., θα δείτε πάρα πολλά στοιχεία. Βλέπει την ψυχή να πέφτει στον κόσμο, όπως στο μύθο του Ηρώς, και να διαλέγει το μονοπάτι της άλλοτε φωτεινό και άλλοτε σκιερό. Άλλοτε ηρωικό και άλλοτε τραγικό. Στην ποίηση του Θωμά, οι ψυχές δεν είναι αφηρημένες. Ενσαρκώνονται, υποφέρουν, αγωνίζονται, πλανώνται και επιστρέφουν. Υπάρχει η ψυχή του αδέσποτου σκύλου. Κοιτά τον άνθρωπο με βλέμμα που ζητά λίγη αγάπη και ένα ξεροκόμματο. Υπάρχει η ψυχή του αλήτη, παρεξηγημένη, ελεύθερη, παγιδευμένη στην αέναη φυγή. Υπάρχει η ψυχή του κλόου, συγκλονιστική περιγραφή του. Γελά μπροστά στον κόσμο, αλλά από μέσα του ματώνει. Υπάρχει η ψυχή του πολεμιστή που επιλέγει να σηκώσει το σπαθί, ακόμη και αν ξέρει πως θα πεθάνει. Υπάρχει η ψυχή του φιλοσόφου που παλεύει με έννοιες αιώνες τώρα. Και προσπαθώντας να αγγίξει το αγαθό. Υπάρχει η ψυχή του ερωτευμένου που πονά γιατί αγάπησε αληθινά, γιατί ένιωσε τον άλλον σαν καθρέφτη του θείου. Και υπάρχει και η ψυχή του ανθρώπου που κυνηγά κάτι ιδανικό, κουρασμένος, μόνος, αλλά συνεχίζει. Όλες αυτές οι ψυχές με το φως, με τη λάσπη, με το σπάραγμα, είναι εδώ, σε αυτή τη συλλογή, η οποία θα σας αγγίξει όλους. Και δεν είναι ίδιες. Ο Θωμάς έχει το θάρρος να το φωνάξει. Δεν είναι όλες οι ψυχές στο ίδιο επίπεδο. Κάθε μια κουβαλά όμως το δικό της αγώνα και το δικό της σκοπό, ο οποίος είναι άλλοτε μεγάλος, άλλοτε μικρός, άλλοτε ηρωικός, άλλοτε αντίρωας. Αλλά όλες, μα όλες, παλεύουν. Παλεύουν για κάτι το οποίο εκείνος αποκαλεί εύστοχα ανώτερη συνείδηση. Ένα είδος πνευματικής ωριμότητας, μια επιστροφή σε μια αρχαίγονη αρμονία που κάποτε όμως χάθηκε. Σε έναν κόσμο που θέλει να μας κάνει να ξεχάσουμε ότι έχουμε ψυχή, προσκολλημένη φυσικά στα υλικά αγαθά, ο Θωμάς Μοσχόπουλος τολμά να την βάλει στο επίκεντρο. Δεν την αναλύει ψυχρά, τη ζωγραφίζει, τη θρηνεί, την τραγουδά και μας προκαλεί. Κοίταξε μέσα σου, ποια είναι η δική σου ψυχή, πού βρίσκεσαι, τι σκοπό υπηρετεί. Αυτό είναι το μεγαλείο αυτής της συλλογής. Δεν είναι απλώς ποίηση, είναι ένας καθρέφτης. Από τον τίτλο το καταλαβαίνουμε αυτό. Και εμβαθύνοντας, το ζούμε, το βιώνουμε, μελετώντας τα ποίηματα ένα-ένα, προσεκτικά. Δεν είναι απλώς ποίηση, είναι καθρέφτης. Και μέσα σε αυτό το καθρέφτη μπορεί κανείς να δει το πραγματικό του πρόσωπο. Κυρίες και κύριοι, με βαθύ σεβασμό και συγκίνηση σας παρουσιάζω τη νέα ποιητική συλλογή του φίλου μου και αδελφού μου στο πνεύμα, Θωμά Μοσχόπουλου. Χρύσα, δεν ξέρω αν είδας, αλλά τελικά το τραπέζι, τάξαμε, δεν είναι τσάπα.
Αγαπητέ Παύλο, ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια. Φίλες και φίλοι, σας προσκαλώ να ταξιδέψουμε μαζί στην ποιητική μου συλλογή Ψυχές, γιατί οι ψυχές πλανώνται, αλλά ποτέ μόνος τους. Πριν όμως θα μου επιτρέψετε να αναφερθώ εκτροχάρη στο παιδικό μου διήγημα, και όχι παραμύθι, τον Γαϊδουροφωναρά, το οποίο εκδόθηκε τον Δεκέμβριο και γνώρισε αρκετή επιτυχία. Όπως σας είπα, είναι ένα διήγημα, διότι σε αντίθεση με τα παραμύθια δεν έχει τα στοιχεία των παραμυθιών. Δεν έχει δηλαδή μέσα το μεταφυσικό. Δεν θα βρούμε στον Γαϊδουροφωναρά δράκους, δεν θα βρούμε μάγους, δεν θα βρούμε μαγικά φίλτρα, δεν θα βρούμε μαγικές ώρες, δεν θα βρούμε μυθικά τέρατα. Όμως, με τη μεταφορική έννοια, μιλάει για ένα τέρας. Και αυτό το τέρας δεν είναι άλλο από τον σχολικό εκφοβισμό ή αλλιώς τον bullying. Ένα ζήτημα το οποίο απασχολεί πολύ την κοινωνία μας, είναι ένα κοινωνικό πρόβλημα. Απασχολεί τα παιδιά, τους γονείς, τους εκπαιδευτικούς, απασχολεί την πολιτεία και όλη την κοινωνία. Στόχος λοιπόν είναι μέσα από αυτό το παιδικό διήγημα να απευθυνθώ στα παιδιά της σχολικής ηλικίας και να στείλω ένα μήνυμα. Ένα μήνυμα ότι η αγάπη, ο αλληλοσεβασμός, η αλληλεγγύη είναι αξίες πιο δυνατές και έχουν μεγαλύτερη σημασία και μας ταιριάζουν περισσότερο σε σχέση με το μίσος και την εχθρικότητα. Το βιβλίο παρουσιάζει την ιστορία του μικρού Λεωνίδα, ο οποίος συγκεντρώνει στο πρόσωπό του τα χαρακτηριστικά του θύματος. Αντίστοιχα, οι συμμαθητές του και των ταπεινώνων παρουσιάζουν τα χαρακτηριστικά των θητών. Μέσα στο διήγημα απαντώνται ερωτήματα όπως τι κάνει ένα παιδί θύμα και εφόσον είναι θύμα, υπάρχει τρόπος να βγει από αυτή τη θέση και ποιος. Μέσα από το παράδειγμα λοιπόν του ήρωα, ένα παιδί το οποίο θα διαβάσει το διήγημα αυτό και θα αναγνωρίσει τον εαυτό του ως θύμα, θα έχει ένα θετικό παράδειγμα, ένα θετικό πρότυπο και ένα τρόπο για να βγει από αυτή τη θέση. Αντίστοιχα, η άλλη πλευρά, το στρατόπεδο των θητών, μέσα από αυτό, εφόσον κάποιο παιδί αναγνωρίσει τον εαυτό του ως τύπη, θα έχει πάρει το μήνυμα ότι κάποιο παιδί, το οποίο μπορεί να μοιάζει αδύναμο, μπορεί να μοιάζει εχθρικό, μπορεί να μην είναι ούτε το ένα ούτε το άλλο. Αλλά στην πραγματικότητα να κρύβει ένα σπουδαίο άνθρωπο, σαν τον ήρωα του διηγήματος, έναν Λεωνίδα, που ακόμη δεν έχει εκδηλωθεί. Από ότι το βιβλίο αυτό είχα τη χαρά να το παρουσιάσω σε κάποια σχολεία και είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος γιατί κάθε φορά ακούω θετικά σχόλια από τους μικρούς μου αναγνώστες. Υπάρχει φυσικά εδώ πέρα, υπάρχει στο διαδικτυακό χώρο των εκδόσεων στις πρακτικές διαδρομές και στο βιβλιοπωλείο Ηλεκτρόπιο, εδώ στη Βέρεια, όπως και το άλλο βιβλίο μου, τη δική μου συλλογή, την οποία θα σας παρουσιάσω ευθύς αμέσως. Λοιπόν, με ρωτάνε πολύ, τι θες να πεις με αυτό το ποίημα, τι εννοείς, δεν καταλαβαίνω, εξήγησέ με. Φίλες και φίλοι, η ποίηση δεν διαβάζεται με τετράγωνη λογική. Δεν εξηγείται τόσο απλά. Δεν μετριέται. Η ποίηση βιώνεται την ψυχή. Ξέρετε, οι αρχαίοι μύστες έλεγαν ότι μόνο οι εξελιγμένες ψυχές μπορούν να καταδούσουν τις ιδέες. Και όσο περνούν τα χρόνια, τόσο πείθομαι περισσότερο γι' αυτό. Γιατί δεν είναι τα πτυχία που ανοίγουν την καρδιά απέναντι στην ομορφιά. Δεν είναι οι ακαδημαϊκοί τίτλοι που σε καθιστούν τεχνικό στην αλήθεια της τέχνης. Είναι η ευαισθησία, η εσωτερική καλλιέργεια, το φως που κουβαλάς. Ακόμα κι αν κανείς δεν σου το έχει αναγνωρίσει. Γι' αυτό χαίρομαι ιδιαίτερα απόψε, γιατί βρίσκομαι παρέα με εξελιγμένες ψυχές. Ανθρώπους οι οποίοι δεν ήρθαν εδώ απλά για να καταλάβουν, αλλά ήρθαν για να ακούσουν, ήρθαν για να νιώσουν, ήρθαν για να συμμετάσχουν.
ξεκίνησα να γράφω ποίηση από τα 15 μου χρόνια. Ήταν ένας τρόπος να βάζω στη τάξη τη σκέψη. Να ξεκαθαρίζω μέσα μου πράγματα που έμοιαζαν συγκεκριμένα. Να αποθέτω συναισθήματα και ιδέες πάνω στο χαρτί με τρόπο σχεδόν καθαρτικό. Η ποίηση για μένα ήταν ανάγκη. Ήταν ένας εσωτερικός διάλογος με τον εαυτό μου και τον κόσμο. Σε κάποιες δύσκολες στιγμές, ίσως λειτουργήσε και ως ψυχοθεραπεία, καθώς μου έδωσε στήλη. Ήδη έχουν κυκλοφορήσει οι πρώτες μου δύο κριτικές συλλογές, το κομμάτι Φωτιάς και οι νύχτες των ποιητών, οι οποίες είναι ανεπτυγμένες σε δωρεάν διαδικτυακές βιβλιοθήκες και μπορείτε με αναζήτηση στο ίντερνετ να τις κατεβάσετε. Και είμαι πολύ χαρούμενος γιατί βλέπω ότι υπάρχουν χιλιάδες άνθρωποι οι οποίοι τις έχουν κατεβάσει. Και αυτό μου δίνει μια ικανοποίηση. Η νέα μου συλλογή Ψυχές εκδόθηκε από τις εκδόσεις Συμπαντικές Διαδρομές, από τον εκδότη μου, τον κύριο Σωτήχο, τους οποίους ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ήρθε ύστερα από πιέσεις φίλων, οι οποίοι έλεγαν ότι καλά τα ποίηματα να τα διαβάζουμε στον υπολογιστή, αλλά είναι λίγο δύσκολο, οπότε θα θέλαμε πάρα πολύ να τα δούμε γραμμένα στο χαρτί. Και ήρθε τελικά αυτή η μέρα που έγινε πραγματικότητα. Η συλλογή περιλαμβάνει 39 ποίηματα γραμμένα μέσα σε μια δεκαετία, από το 2005 μέχρι το 2015. Όταν τελείωσα τη μεταγραφή τους από το χαρτί στον υπολογιστή, ήρθε το μεγάλο ερώτημα. Πώς θα ονομάσω αυτή τη συλλογή? Γιατί όλα αυτά τα ποίηματα, λόγω του μεγάλου χρονικού διαστήματος που γράφηκαν, παρουσιάζουν μία ποικιλομορφία. Τι είναι αυτό λοιπόν που ενώνει όλα αυτά τα ποίηματα? Είναι η έννοια της ψυχής. Θα βρούμε λοιπόν σε αυτό το βιβλίο ποίηματα με μέτρο, ποίηματα χωρίς μέτρο, με παραδοσιακό στίχο, με καταληξία, με ελεύθερη μορφή, θα βρούμε λυρικά, ερωτικά, θα βρούμε και κάποια σχεδόν πεζά που αγγίζουν περίπου το όριο του στοχαστικού δοκιμίου. Τι θα συνέχει, όπως σας είπα, η ψυχή. Η ψυχή είναι έννοια πολυσήμαντη. Η πρώτη και αρχαιότερη σημασία της, που σήμερα μέσα στην ελληνιστική εποχή που ζούμε είναι να ξεχαστεί, είναι η μεταφυσική. Στην αρχαιότητα, όταν μιλούσαμε για ψυχή, ο Ορφέας, ο Πυθαγόρας, ο Εμποκλής, ο Πλάτωνας, η νεοπλατωνική, από τον Πλωτίνο μέχρι τον Πλήθωνα Γενιστό, μιλούσαν για την εσώτατη ουσία του ανθρώπου. Μιλούσαν για τη συνείδηση. Μιλούσαν για το εθερικό σώμα, το οποίο επιβιώνει του φυσικού θανάτου και μεταβαίνει από σώμα σε σώμα. Υπάρχει βέβαια και η σημερινή διάσταση της ψυχής, εκείνη του χαρακτήρα. Λέμε ότι ο τάδε έχει καλή ψυχή, ο τάδε έχει κακή ψυχή και εννοούμε ότι είναι καλός άνθρωπος, είναι γενναίος, είναι δειλός, άλλον τον αποκαλούμε μικρόψυχο. Η ψυχή δηλαδή σήμερα επικράτησε περισσότερο να έχει την έννοια της ηθικής και της συμπεριφοράς. Σύμφωνα με την εσωτερική παράδοση, οι ψυχές δεν είναι ίδιες. Άλλες έρχονται, άλλες επιστρέφουν και βρίσκονται σε διαφορετικό επίπεδο εξέλιξης. Υπάρχουν ψυχές ανώριμες που κυριαρχούνται από ένστικτα και μικρότητες. Και υπάρχουν ψυχές εξελιγμένες που έχουν ξεπεράσει το στάδιο της βιομέρινας και βρίσκονται στο στάδιο της καθαρής μέρινας που έλεγε ο Πλάτωνας. Δηλαδή, στο στάδιο της σπουδής για τα μεγάλα ερωτήματα της ύπαρξης. Τι είναι ο άνθρωπος? Υπάρχει μετά θάνατο ζωή? Πώς πρέπει να ζούμε? Τι είναι το καλό? Τι είναι το κακό? Τι είναι το ωραίο? Τι είναι το δίκαιο? Τι είναι το αληθινό? Στον κόσμο μας υπάρχουν οι ψυχές των ιδεολόγων, οι ψυχές των μαχητών του καθήκοντος, οι ψυχές των ερωτευμένων, των ποιητών, των υποτών, των στοχαστών, των οραματιστών. Υπάρχουν οι ψυχές εκείνων που ζουν όχι μόνο για τον εαυτό τους, αλλά για κάτι μεγαλύτερο. Υπάρχουν όμως απ' την άλλη οι ψυχές των φθονερών, των πονηρών, των αντικοινωνικών, των αντιδραστικών. Καμιά φορά και τον άχρηστο που ζουν ανάμεσά μας
και διεκδικούν και θέσεις. Η συλλογή μου επιχειρεί να σκιαγραφίσει όλες αυτές τις ψυχές με στοργή, με πόνο, με απορία και θαυμασμό. Κάθε ποίημα είναι μια αντανάκλαση της ψυχής. Πώς γεννιούνται οι ψυχές, ποια είναι η ουσία τους, από τι είναι φτιαγμένες, ποιος είναι ο προορισμός τους, είναι αυτόνομες ή χρειάζονται οδηγούς. Και τελικά, ποιος ο ρόλος τους στον κόσμο. Το πρώτο ποίημα είναι ομότιτλος του βιβλίου. Ψυχές. Μήπως έχουμε κάποιον εθελοντή. Ελάτε παρακαλώ. Αν μου επιτρέπει ο Θωμάς, το βιβλίο το διάβασα προσεκτικά το χειμώνα, που ήταν πιο κλειστά τα πράγματα. Τώρα ανυπομονώ να το διαβάσω και στην παραλία το καλοκαίρι, πιο χαλαρός ρυθμούς. Όπως τα άλλα δύο που είχε βγάλει, ήταν και πολύ καλή παρέα στην παραλία για τις διακοπές. Θέλετε να συστηθείτε. Ναι, λέγομαι Σίλβια, είμαι φίλη της Πούλας, περήφανη για αυτή και λέω να κάνω μια προσπάθεια να σας διαβάσω ένα ποίημα. Λοιπόν, στο φως γινήκα μια φορά, το λόρευκο του ήλιου, μες στον πυρήνα τον καυτό, βαθιά στα σωδικά του, σαν έσμιξαν εξαίσια κατά τα υπερρουγάνια, τα σχέδια τα παντοτινά, τα όσια των οσίων, το πέρας και το άπειρο, το είδωρ και η γέα. Εξέχνης αναδύθηκαν στην άγρια καταιγίδα που ο αέρας έβραζε σε κάθε ξέσπασμά της και κόχλαζε τις έχθινες στη μαύρη σκοτωδίνη. Κι αυτές στρογγυλιζότανε σαν τις πηγολαπίδες, στο μικρό δεσέλευος του χάους του Βρεστάρου. Πού ήταν ούτε ξέρανε και προς τα πού τραβούσαν, σαν τα βελχάρια μοναχά, βυζή αναζητούσαν. Για να τραφούν με όρεξη καθώς λιμοκτονούσαν, από το γάλα της θεάς στα πόδια να σταθούν. Σαν φτάσαν οι ψυχοποποί να μην λοξοδρομήσουν, στις φούχτες τους τις έκλεισαν να τις καθοδηγήσουν. Ακόμα ήταν πάναγνες, το φως φωτοβολούσαν, και ενδύματα τις φόρεσαν αστραφτερούς γειτόνες. Μετά μαζί πετάξανε πιο κάτω από τη σελήνη και φτάσαν στο απέραντο φιλόξενο γαλάζιο. Εκεί πεταβιδίσανε, διαλέξαν πού να κάτσει και φέρανε την άνοιξη χρυσοκρουνισμένη. Πολύ ωραία. Τώρα που το βρήκαμε θα το κρατήσουμε. Ήταν ωραία. Όμως η ψυχή, πριν ενσαρκωθεί, ζει στον υπερουράνιο κόσμο. Εκεί έρχεται σε επαφή με τις ιδέες, τα αιώνια αρχέτυπα, με το όντως σώμα, με την ιδέα του αγαθού. Βιώνει την αλήθεια στην πιο καθαρή της μορφή. Όταν όμως ενσαρκωθεί, όλα αυτά ξεχνιόνται. Η γνώση, επομένως, δεν είναι τίποτα άλλο από ανάμνηση. Μία μνημοσύνη του Θείου που κοιμάται βαθιά μέσα μας και ζητά να αφηγνιστεί. Αυτός είναι ο πραγματικός ρόλος της παιδείας. Όχι να γεμίζει το νου με στήρες πληροφορίες, αλλά να ξυπνά την ψυχή και να της θυμίζει ποια είναι και από πού προέρχεται. Ο δάσκαλος δεν πρέπει να είναι απλώς ένας φορέας ξερής γνώσης. Οφείλει να είναι μυσταγωγός. Όπως ο ποιητής, όπως ο καλλιτέχνης. Φίλε Στράτο, γιατί το κύριο όχημα της αληθινής γνώσης δεν είναι η ψυχρή ανάλυση, είναι η μύθη. Μέσα από τον μύθο, ο νους διαπερνά την επιφάνεια και διεισδύει στο ουσιώδες. Μέσα από τον μύθο, η ψυχή θυμάται. Μύθη. Παράξενοι απρόσκλητοι διαβάτες επισκέπτες, πού τέτοιαν ώρα έρχεστε στη μαύρη νύχτα μέσα. Ποια είναι η πατρίδα σας, ποιος είναι ο σκοπός σας. Γιατί πολύ τρομάζουμε και μας ανησυχείτε με όλα τούτα τα βαριά
λαγίνια τα λιωμάτα και τις καβέρνες τις χρυσές που τα έχετε δεμένα. Στο έτερον και το ταυτόν ριζώνει η γενιά μας, μαζί με τις χαλκόπλεκτες εθέριες ιδέες. Μα ήρθαμε μονάχοι μας στο τώρα να σας βρούμε, περνώντας δρόμο θολερό της πρωινής ομίχλης. Εκεί που ανακατώνεται, πικρά γλυκά μπροστά σας, η γη με τον λαμπρότατο ουράνιο πατέρα. Μα μη φοβήστε, άρχοντες, καλοί οικοδεσπότες, σκιές ανέμων είμαστε, ονειροφαντασίες, που ποιητές μας έπλασαν στιγμούς δεσμοφυλάκους και να κερνάμε όρισαν οι άξιοι αφεντάδες τους διψασμένους των καιρών από της μνημοσύνης καθάριο δροσερό νερό, μην τύχει και ξεχάσουμε. Ευχαριστούμε. Υπάρχουν λοιπόν οι ψυχές των αγωνιστών, αυτών που δεν δειλιάζουν μπροστά στις δυσκολίες, που εφαρμούν με πάθος, με σχέδιο, με σκοπό. Υπάρχουν όμως κι άλλοι, ίσως πολλοί. Οι ψυχές συνοθρές, οι συμβιβασμένες, που τους αρκεί το λίγο, που φοβούνται να σκεφτούν μεγάλα, που κοιτάζουν τους τολμηρούς με καχυποψία ή φθόνο, γιατί ο θρίαμβος των άλλων τους θυμίζει τη δική τους αγάπη. Αντί να παλέψουν, πλάθουν σενάρια. Φαντασιώνονται ισχυρούς, σκιώδεις δυνάμεις που τα περνούν για να δικαιολογήσουν τη δική τους αδυναμία. Αυτοί οι άνθρωποι μοιάζουν με τους αδέσποτους σκύλους. Δεν έχουν πατρίδα, δεν έχουν σκοπό. Αρκούνται σε ό,τι βρουν. Περιφέρονται στη ζωή χωρίς πηξίδα. Ο αδέσποτος σκύλος. Καθώς ξαπλώνεται φαρτής πλατής στο πεζοδρόμιο, με το κεφάλι στα μπροστά ποδάρια χτισμένο, τυράει ο αδέσποτος τους βιαστικούς διαβάτες και συλλογέται από ρόνο ο δόλιος ακαμάτης. Μα πού τα βρίσκουν τα χαγιά ζεστά μες στις σακούλες. Ποτέ δεν είδα κάποιον να ανακυνηγάει ζώο. Γυρίζουν μόνο γρήγορα οι δίποδοι διαβόλοι, αχρίαστα, χωρίς σκοπό. Ποιος ξέρει τι γυρεύουν. Και εμείς ψωμολυσάζουμε, αν και ανώτεροι τους, κοιτώντας τους κατάματα για κάνα τσιπουλάκι. Και σαν σφυρίζουν τρέχουμε, κουνώντας την ουρίτσα, καλά λοιπόν μας γίνεται που μας διαφεντεύουν. Αλλά τι να σου κάνουν οι άθλοι φουκαράδες με τους πανούργους τους τρανούς, πώς να τα βγάλεις πέρα. Ετούτοι οργανώνονται, κρυφά συνομωτούν. Στα σπίτια ανταμώνουνε, τις νύχτες δεν γυπνούνε. Πολλά κακά και ύπουλα, σαφώς τα σχεδιάζουν, εκεί στο σκότος μυστικά, να μην φανερωθούν. Πώς να ελέγχουν τον ζουνιά, πώς να τον γλυκούν, πρωτίστως να είναι αρχικοί και να καλοπερνούν. Μα από τις πολλές τις σκέψεις του, τα βλέφαρα βαραίνει, νοφρά αλλάζει το πλευρό και στεναγμή του βγαίνει. Τανίζει τέρμα το κορμί, λιγάκι χασμουκέται, ξεχνιέται ο κακόμοιρος, γλυκά του κινιέται. Θα προχωρήσω λίγο γρήγορα για να τελειώνουμε, γιατί νομίζω ότι σας κόλλασα λίγο. Υπάρχει και ένα τραγούδι μέσα στο βιβλίο, ένα τραγούδι, το μονάχος του σκοτάδι. Αυτό θα το πω για να ελαφρύνω λίγο την ατμόσφαιρα. Έφυγα απόψε ξανά, με τη βροχή συντροφιά. Ταξίδι στην άκρη του νου, στην καρδιά της χώρας τα νου. Θα πνιγώ σε μια λίμνη κρασί. Δεν θα φτάσει η ύψος εκεί. Μεθυσμένος στον χρονονικό, ξόρκι μαγικό τραγουδό. Χαμένος στο σκοτάδι, μονάχος στο σκοτάδι, καταφύγει αγκαλιά, φιλί γυρεύω χάρτη. Γυρίζω στο σκοτάδι, δακρύζω στο σκοτάδι,
Με τα μάτια κλειστά, εσένα ψάχνω πάλι. Χωρίς σκοπό θα γυρνώ, όνειρο θα κυνηγώ. Ελπίδα που καίει στη φωτιά, τραγουδώ παραμύθια παλιά. Δεν θα μάθεις ποτέ το γιατί. Αν δεν σβήσεις το φως στη ζωή, αν μαζί μου να έρθεις ανοιχτής, λόγια μαγικά αν δεν μου πεις. Χαμένος στο σκοτάδι, μονάχος στο σκοτάδι, καταφύγιο αγκαλιά, φιλί γυρεύω χάρη. Γυρίζω στο σκοτάδι, δακρύζω στο σκοτάδι, με τα μάτια κλειστά, εσένα ψάχνω πάλι. Φίλες και φίλοι, επέλεξα να σας παρουσιάσω κάποια ποίηματα τα οποία είναι πιο εύπεπτα, με καταληξία, με μέτρο. Κάπου εδώ κλείνω την παρουσίασή μου. Να πω ότι θα ήθελα να δώσω ένα κλειδί σε αυτούς που θα ανοίξουν τα σωτικά τους, διαβάζοντας τα ποίηματά μου, για να μπορέσουν να διεισδύσουν περισσότερο στη σκέψη μου και στα συναισθήματά μου. Κατά παράβαση αυτού που κάνουν οι μάγοι, που δεν αποκαλύπτουν ποτέ τα μαγικά τους κόλπα, γιατί ξέρετε και τους ποιητές μάγους τους λέει ο Ησίωδος, τους λέει βέβαια και απατεώνες και παραμυθάδες, αλλά λέει και το άλλο, λέει ότι σαν θέλουν, ξέρουν να λένε πολλές αλήθειες. Ακούστε λοιπόν φίλοι μου και φίλοι, υπάρχουν δύο ειδών ειδονές σε αυτό το κόσμο. Υπάρχει η ειδονή των ανωτέρων ανθρώπων που μοιάζει με το πέταγμα του γλάρου πάνω από το κύμα. Υπάρχει όμως και η ειδονή των κατωτέρων εξελικτικά ψυχών που μοιάζει με το κύλισμα του χείρου στη λάσπη. Εγώ εδώ απευθύνομαι στους πρώτους, στους αγνούς, στους άσπυλους και τους αμόλυντους. Και ελπίζω μια μέρα να σας συναντήσω. Το νιώθω δυνατά μέσα μου σαν κόκκινη πινελιά. Μια μέρα θέλω να σας ξεθάψω από τη σκόνη, το όμορφο χαμόγελο να κλέψω για πάντα. Μια μέρα θέλω να δώσουμε τα χέρια, τον χρόνο που περνάει να σταματήσουμε, να μείνουμε σε μια στιγμή. Μια μέρα θέλω να διαβούμε τις πύλες της ενόρασης, να βρούμε μαζί το κλειδί, που είναι χαμένο στην απόσταση. Φίλοι μου, μπορεί για κάποιους αυτή η μέρα να είναι σήμερα. Τέλος. Ευχαριστώ.